Το μέλλον μας δεν είναι προδιαγεγραμμένο. Εμείς το ορίζουμε. Με τις αποφάσεις μας, τις επιλογές μας, τις μάχες που δίνουμε για να ζήσουμε μια καλύτερη ζωή. Η μεγάλη μας απόφαση ήταν να κάνουμε τα πάντα για να τελειώνουμε με τα μνημόνια. Η μεγάλη μας μάχη ήταν απέναντι στη λιτότητα και την ανεργία. Και κερδίσαμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου. Αυτή η νίκη είναι νίκη του λαού. Βγάλαμε όλοι μαζί τη χώρα από τα μνημόνια. Εκπλήρωσα το στοίχημα, φόρεσα τη γραβάτα, αλλά πρέπει να σας πω ότι όλα αυτά τα χρόνια τη μάχη την έδινα με τη στολή εργασίας χωρίς τη γραβάτα. Τώρα μπορούμε ελεύθεροι να ορίσουμε το μέλλον μας. Αλλά χρειάζεται ξανά να πάρουμε μία μεγάλη απόφαση. Για τη ζωή μας, για το μέλλον μας, για μας και τις επόμενες γενιές. Το ημερολόγιο της ιστορίας έχει ήδη μια σελίδα κενή. 7 Ιουλίου 2019. Ποιος θα γράψει αυτή τη σελίδα στην ιστορία? Αυτοί που έκλεισαν την πόρτα στα μνημόνια ή αυτοί που μας χρεοκόπησαν και την άνοιξαν διάπλατα? Η Ελλάδα ξόδεψε τη δεύτερη δεκαετία του 21ου αιώνα πληρώνοντας τα σπασμένα προηγούμενων δεκαετιών. Γιατί κάποιοι έκαναν την επιλογή να κυβερνούν για χρόνια με τον ίδιο τρόπο, ανεύθυνα, με ιδιοτέλεια, με κόλπα. Και οι ίδιοι ήταν αυτοί που προσπάθησαν τις στιγμές που η ελπίδα επέστρεφε στην πατρίδα μας να σκορπίσουν ξανά το φόβο και την αγωνία. Η ενεργοποίηση του κόφτη θεωρείται περίπου δεδομένη. Η αξιολόγηση δεν κλείνει. Η εμπιστοσύνη των πολιτών εξανεμίζεται. Τα περί εξόδου από το μνημόνιο είναι ένα νέο μεγάλο ψέμα. Όπως ψέμα είναι και η επιστροφή στις αγορές. Δεν υπάρχει δυνατότητα για 13η σύνταξη. Να κάνουν τις Ελληνίδες και τους Έλληνες να πάψουν να ονειρεύονται. Να μάθουν να ζουν με λιγότερα. Να είναι πάντα έτοιμοι για τα χειρότερα. Για να μπορούν κάποιοι λίγοι σε αυτόν τον τόπο να ευημερούν και να εξουσιάζουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ τους χάλασε τα σχέδια. Δεν ήταν μια από τα ίδια. Πήρε τον άλλο δρόμο, αυτόν που του υπέδειξε ο λαός. Και πέτυχε εκεί που απέτυχαν οι προηγούμενοι. Έδωσε μάχες και τις κέρδισε. Σήμερα στην πατρίδα μας ξημέρωσε μια καινούρια μέρα. Μια μέρα ιστορική. Τα μνημόνια της λιτότητας, της ύφεσης και της κοινωνικής ερήμωσης επιτέλους τελείωσαν. Έδωσε ελπίδα και προοπτική. Θα σας καλέσω να ψηφίσετε τον πρώτο μεταμνημονιακό προϋπολογισμό της χώρας. Τον πρώτο προϋπολογισμό δημοσιονομικής επέκτασης μετά από 8 ολόκληρα χρόνια λιτότητας. Τον πρώτο δικό μας, δικό σας προϋπολογισμό. Έβγαλε τη χώρα από τη διεθνή απομόνωση. Έκανε την Ελλάδα πρωταγωνίστρια στα Βαλκάνια και τη Μεσόγειο. Για τη φιλία, τη συνεργασία και την ειρηνική συνύπαρξη των λαών της περιοχής. Είναι μια ιστορική μέρα. Η ιστορία, να ξέρετε, όσο και αν διαφωνείτε επειδή τα φέρνουμε εμείς αυτά, η ιστορία δεν θα δικαιώσει μας. Η ιστορία, αν κάνουμε το βήμα, θα δικαιώσει την Ελλάδα. Την Ελλάδα που τόλμησε, την Ελλάδα που πάλεψε, την Ελλάδα που γίνεται ο εγγυητής της σταθερότητας και της συνανάπτυξης στα Βαλκάνια. Έβαλε μπροστά τις αρχές και τις αξίες ενός λαού που ξέρει από βάσανα και διωγμούς. Ho parlato con un governante, un uomo che io rispetto, e dirò il nome, con Alexis Tsipras. E parlando di questo e degli accordi di non lasciare entrare, lui mi ha spiegato le difficoltà, ma alla fine mi ha parlato col cuore e ha detto questa frase: i diritti umani sono prima degli accordi. Questa frase merita il premio Nobel. Σε μια Ευρώπη που ξεχνά και φοβάται. Χρειάζεται, όταν μιλάμε για πρόσφυγες και για μετανάστες, να μην μιλάμε μονάχα για νούμερα και αριθμούς, στιγνούς και στατιστικές, αλλά να βλέπουμε πίσω από τα νούμερα και τα πρόσωπα αυτών των ανθρώπων που έχουν ονόματα, ονοματεπώνυμο. Μπορεί να μην είναι ονόματα ευρωπαϊκά, μπορεί να μην είναι ονόματα οικεία σε εμάς, αλλά έχουν όνομα, πρόσωπο, συναισθήματα, αξίες, πιστεύω και θέλουν να ζήσουν μια καλύτερη ζωή.
έκανε το βήμα για να ενώσει κάθε προοδευτική δύναμη σε αυτόν τον τόπο. Γιατί ο δημοκρατικός κόσμος ήταν πάντα εδώ στα μεγάλα προσκλητήρια της ιστορίας. Αυτός ο κόσμος άλλαξε την Ελλάδα. Την Ελλάδα που έσπασε τα δεσμά της οπισθοδρόμησης και του διχασμού. Είμαστε εδώ και ενώνουμε τις δυνάμεις μας. Προχωράμε μπροστά με μεγαλύτερη ορμή, με μεγαλύτερη δύναμη και αποφασιστικότητα. Σήμερα εδώ ενώνουμε δυνάμεις για ένα και μοναδικό στόχο. Η προοδευτική συμμαχία, η προοδευτική συμπαράταξη, η μεγάλη δημοκρατική και προοδευτική συμπαράταξη του τόπου να συνεχίσει τη μεγάλη προσπάθεια για την αναγέννηση της χώρας, τη μεγάλη προσπάθεια για την κοινωνική δικαιοσύνη, τη μεγάλη προσπάθεια για τη δίκαιη ανάπτυξη, τη μεγάλη προσπάθεια για μια προοδευτική διακυβέρνηση του τόπου και την επόμενη τετραετία. Ο ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνησε μέσα σε συνθήκες δύσκολες, πρωτοφανείς. Δεν πετύχαμε όσα θέλαμε. Δεν πετύχαμε όσα θέλατε. Αλλά είμαστε εδώ για να κάνουμε πράξη όσα μας στέρισε η ασφυξία των μνημονίων, αλλά και ακόμα περισσότερα. Όλα αυτά που έχει ανάγκη κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνας για να νιώσει ασφάλεια στη ζωή της και τη ζωή του. Για μια ανάπτυξη για όλες και όλους, με πολύ λιγότερα βάρη από άμεσους και έμεσους φόρους. Για ακόμα περισσότερες νέες δουλειές με καλύτερους μισθούς και συνθήκες εργασίας. Με την προστασία του φυσικού μας πλούτου και την αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Για ένα κράτος σύγχρονο και λειτουργικό, με μια κοινωνία που δεν αφήνει κανένα μόνο του. Για την Ελλάδα του 21ου αιώνα. Μια χώρα σύγχρονη, δημοκρατική, ευρωπαϊκή. Για πρώτη φορά, μετά από 10 χρόνια συμβαίνει αυτό στη χώρα μας, να συζητάμε για το δικό μας πρόγραμμα για την επόμενη τετραετία. Για ένα πρόγραμμα που καλείται να το εγκρίνει ο ελληνικός λαός και να εφαρμοστεί την επόμενη μέρα. Και όχι για ένα πρόγραμμα που ακόμα και αν το εγκρίνει ο ελληνικός λαός, θα πρέπει να το εγκρίνει η Τρόικα. Και αυτό, πριν από λίγους μήνες, δεν ήταν αυτονόητο ότι θα συμβεί. Αυτό συμβαίνει γιατί βγάλαμε τη χώρα από τα μνημόνια. Βγάλαμε τη χώρα από την οκταετή μνημονιακή περιπέτεια, από την περιπέτεια αυτής της Επιτροπής, της σκληρής δημοσιονομικής επιτροπής. Δεν ήταν δεδομένο ότι θα συμβεί. Η πλειοψηφία του ελληνικού λαού πίστεψε ότι μπορούμε και δικαιούμαστε να σχεδιάζουμε σήμερα ελεύθεροι ένα καλύτερο μέλλον. Και προχωράμε όλοι μαζί με σχέδιο για την επόμενη τετραετία. 500.000 νέες και ποιοτικές δουλειές. Ούτε μία ώρα πλήρωτη εργασία. Αύξηση κατώτατου μισθού κατά 7,5% το 2020 και κατά 7,5% το 2021. 10.000 μόνιμες προσλήψεις στην υγεία. 15.000 στην παιδεία. Υλοποίηση του σχεδίου για την αύξηση της παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές στο 32% και για την εξοικονόμηση ενέργειας κατά 32,5% ως το 2030. Διπλασιασμός άμεσων ξένων επενδύσεων και αύξηση των εξαγωγών στο 50% του ΑΕΠ ως το 2025. Μείωση προκαταβολής φόρου στο 50%. Μείωση του πρώτου κλιμακίου φόρου εισοδήματος στο 20%. Κατάργηση της εισφοράς αλληλεγγύης για εισόδημα έως 20.000 ευρώ. Πλήρως ψηφιοποιημένο δημόσιο. Πολιτικός γάμος για τα ομόφυλα ζευγάρια. Είμαστε έτοιμοι για την επόμενη μέρα. Να προχωρήσουμε μπροστά, όλοι μαζί, σε μια νέα πορεία προς το μέλλον. Μας λένε ότι δεν την γλιτώνουμε. Ότι το παρελθόν μας επιστρέφει για να τα πάρει όλα πίσω. Δεν τους ακούμε πια. Οι κάλπες το πρωί της 7ης Ιουλίου θα είναι άδειες. Εμείς θα τις γεμίσουμε ξανά με ελπίδα. Και για μια ακόμη φορά θα αφήσουμε με το στόμα ανοιχτό όσους πιστεύουν ότι αυτός ο λαός θα αποδεχτεί τη μοίρα που κάποιοι του όρισαν. Η ανατροπή ξεκινά τώρα. Στις 7 Ιουλίου να είσαι εκεί. Αποφασίζουμε για τη ζωή μας. ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία.